επιτρέψτε να πω ότι συμφωνώ με την επιλογή Μικρούτσικου. Είναι πολύ ποιοτικότερη, αν θέλετε, και από τον Καρά και από τη Φουρέιρα και από τον Οικονομόπουλο. Και είναι πολύ προτιμότερο να πηγαίνει κανείς στο Μικρούτσικο από το να είναι υποχρεωμένος να παρουσιάζεται κάθε 15 μέρες στο αστυνομικό τμήμα, γιατί έχουν απαγγελθεί σε βάρος του βαρύτατες κατηγορίες, και αυτό είναι η αλήθεια. Υπάρχει σήμερα ένα βαρύτατο κατηγορητήριο κατά του κυρίου Μπέο. Έχουν απαγγελθεί βαριές κατηγορίες που ξεκινούν από τη σύσταση και τη διεύθυνση εγκληματικής οργάνωσης μέχρι εμπλοκή σε υποθέσεις στημένων αγώνων και παρανόμου στοιχήματος. Αναμένεται η έκδοση του βουλεύματος, παραπεμπτικού βουλεύματος, για να πάει να δικαστεί. Υπάρχει ισχυρή πιθανολόγηση ότι θα δικαστεί. Μπορεί να είναι και απαλλακτικό. Το εύχομαι από καρδιάς. Δεν είμαι χερέκακος. Ας είναι απαλλακτικό. Υπάρχει όμως μεγάλη περίπτωση να είναι και παραπεμπτικό. Εφόσον είναι παραπεμπτικό, με βάση τον νόμο που ισχύει σήμερα, ο κύριος Μπέος θα πρέπει, είναι αναγκασμένος από τον νόμο, να παραιτηθεί, να μην είναι καν δήμαρχος, ούτε καν δημοτικός σύμβουλος. Δεν θα μπορεί να είναι ούτε δήμαρχος, ούτε να ασκήσει καθήκοντα επικεφαλής της μείζωνος ή της ελάσσονος αντιπολίτευσης. Αυτό πρέπει να το ξέρουν οι πολίτες του Βόλου. Ότι είναι έτοιμοι ενδεχομένως να ψηφίσουν κάποιον που δεν μπορεί να είναι ούτε δήμαρχος, ούτε καν δημοτικός σύμβουλος. Και εδώ γεννάει το ερώτημα. Για ποιο λόγο άραγε δεν φρόντιζε να καθαρίσει τις υποθέσεις του, να έχει το απαλλακτικό του βούλευμα και μετά καθαρός και άσπυλος, αμόλυντος, να παρουσιαστεί στην κοινωνία και να ζητήσει την ψήφο? Εύλογα δεν υποθέτει κανείς ότι το κάνει για να πέσει στα μαλακά δικαστικά. Και το ερώτημα είναι, αφού δεν θα μπορεί να είναι ούτε ο ίδιος δήμαρχος, ούτε καν δημοτικός σύμβουλος, ποιος θα είναι στη θέση του? Θα είναι ο κύριος Μουλάς? Θα είναι ο κύριος, ξέρω εγώ ποιος άλλος από το συνδυασμό του? Γιατί το πάθος λέω ότι μπορεί να είναι ο κύριος Μουλάς. Άρα συμβαίνουν όλα αυτά που λέτε. Ψηφίζει λοιπόν ο κόσμος Μπέο και τα ταχυδακτηλουργικά μέσα από το καπέλο του ταχυδακτηλουργού βγαίνει Μουλάς. Να ξέρει λοιπόν ο κόσμος ότι ψηφίζει Μπέο και δεν βγαίνει Μπέος. Είναι πολύ σημαντικό. Και λέω λοιπόν, λέει ότι θα διοικήσει το Δήμο με τις μεθόδους του ποδοσφαίρου. Και εκείνη η ευθεία συσχέτιση που κάνουμε με τα οικονομικά. Και λέω πολύ απλά, πώς μπορεί κάποιος να μας μιλάει για οικονομική διαχείριση, να μας μιλάει για ζητήματα εξυγίανσης των οικονομικών, για επενδύσεις κτλ., όταν πριν από λίγο καιρό πλήρωσε 300.000 εγγύηση για να βγει ελεύθερος? Πώς είναι δυνατόν κάποιος να μας μιλάει για οικονομική εξυγίανση όταν το έχουν απαγγελθεί βαρύτατες κατηγορίες για οικονομικά εγκλήματα? Πώς μπορεί κάποιος να μιλάει για οικονομική εξυγίανση όταν ξέρουμε με ποιες μεθόδους διοικείται το ποδόσφαιρο? Πώς μπορεί κάποιος να μιλάει για οικονομική εξυγίανση όταν δεν έχει αφημί στο όνομα των εταιριών και των δραστηριοτήτων των επαγγελματικών που ασκεί και τον προκαλώ να το διαψεύσει δημοσίως? Την άλλη φορά το έκανε, αλλά λάκησε. Δεν ήρθε δημοσίως να απαντήσει. Πώς είναι δυνατόν κάποιος να μιλάει για οικονομική εξυγίανση όταν δεν γνωρίζουμε από το βιογραφικό του ποια δουλειά κάνει? Όταν δεν ξέρουμε πόσα δηλώνει? Εγώ έχω μάθει ότι δηλώνει 4.500 ευρώ, όσο και ένας μικρός συνταξιούχος. Πώς είναι δυνατόν να δηλώνει όσα λιγότερα από ένα συνταξιούχο του ΟΓΑ, να μην έχει αφημί και να διεκδικεί την ψήφο των πολιτών? Πώς είναι δυνατόν να εγκαταλείψουμε την πόλη σε αμφιλεγόμενης ηθικής πρόσωπα, τα οποία τα αγκάλιασε ο κύριος Μουλάς μόλις έφαγε χιλόπιτα από τη Νέα Δημοκρατία? Αντιλαμβάνεστε επομένως ότι ψηφίζουμε Μπέο και βγαίνει Μουλάς? Να το καταλάβουν οι πολίτες αυτό, γιατί αυτό είναι μεγάλο πρόβλημα για την περιοχή. Και για τους πολιτικούς γυρολόγους που αγκάλιασαν τον κύριο. Σας ευχαριστώ.